Τι κόβεις τώρα, Χριστό? Μανιτάρ, τούτο. Το παν είναι γρηγοράδα. Να διαφημίσουμε το λάδι που πήρε σήμερα. Εσύ. Μπεσέλ, βρε. Έτσι που λες. Πώς? Έτσι. Τα λέει σου. Έτσι τα καθαρίζουμε γρήγορα. Η σεφ. Πρέπει να είσαι σεφ σαν και εμένα. Έτσι είναι εργοστασιακά ρε φίλε. Όχι ρε. Για να δω τι είναι εκείνο. Τόσο είναι το δικό μου. Σε πάχος. Καβούρι εννοώ. Τέλος.